Πριν λίγο επικοινώνησε μαζί μου ένας φίλος μου από τα παλιά, τα πολύ παλιά. Ένας άνθρωπος ο οποίος είναι άριστος γνώστης τι συμβαίνει στον χώρο της νύχτας και ό,τι περικλεί μέσα αυτός ο χώρος, όχι μόνο στη χώρα μας, αλλά σε όλα τα Βαλκάνια. Με ενημέρωσε λοιπόν ότι πριν λίγο υπογράφηκε ένα συμβόλαιο θανάτου σε χώρα των Βαλκανίων για ένα στόχο στην Ελλάδα και ειδικότερα στην Κρήτη. Είναι κάτι που πολλές φορές σας έχω πει ότι το φοβάμαι και το περιμένω. Όπως επιλέξει μου είπε ο συγκεκριμένος άνθρωπος, αμέσως το μυαλό μου πήγε σε σένα. Και είναι κάτι που όλοι όσοι γνωρίζουν τα της νύχτας και του χώρου αυτού τόσο καιρό το περιμένουν. Εγώ θέλω να σας πω ότι πρώτον δεν έχω καμία κόντρα με κανέναν άνθρωπο. Δεν έχω κανένα πρόβλημα ανοιχτό με όλο το κομμάτι της νύχτας, μα κανέναν. Δεν έχω κόντρες ή ιδρυγές προηγούμενα ή επόμενα με κανέναν άλλο, παρά μόνο με τον κύριο Δημητριάδη και την παρέα του και κάτι, ό,τι κλείνει μέσα η παρέα του κύριου Δημητριάδη. Δεύτερον, εύχομαι να μην είμαι εγώ στόχος. Εύχομαι και εύχομαι και να είναι και ψέματα να μην είναι κανείς στόχος. Όχι να μην είναι ψέματα, να μην ευσταθεί αυτό. Τρίτον όμως, με προβληματίζει ιδιαίτερα το γεγονός ότι, και το έχω πει πολλές φορές και το έχω πει και στη δικαιοσύνη, άστα πως κάνει πως δεν ακούει η δικαιοσύνη, έχω πει ότι είμαι σίγουρος ότι δεν θέλει δικαστήριο ο κ. Δημητριάδης και αυτό με προβληματίζει, διότι αν ήθελε δικαστήριο θα μου είχε κάνει ασφαλιστικά μέτρα. Γιατί μου κάνει μήνυση που θα γίνει σε 1-2 χρόνια? Ίσως γιατί δεν θέλουν, όπως σας έχω πει, να γίνει δίκη ποτέ. Και ότι καλύτερο από μια δολοφονία θα το ρίξουν ξεκαθάρισμα ανθρώπων της νύχτας. Λοιπόν, αν μου συμβεί το παραμικρό, κανένα ξεκαθάρισμα δεν θα υπάρξει από ανθρώπους της νύχτας. Θα είναι μια εντολή από τον συγκεκριμένο άνθρωπο και την παρέα του. Συγχωρέστε μου την ένταση, αλλά λογικό είναι, άλλο να το περιμένεις και άλλο να σε πληροφορούν. Σας λέω, εύχομαι να μην ευσταθεί και εύχομαι όσο σκληρό και να ακούγεται να μην είμαι εγώ στόχος. Θα μου πεις, και να είναι κάποιος άλλος. Δυστυχώς. Γεια σας.